Tak, tuk, tako, τσοντσορίκης μου τσακό. Αχο, μπακό, Βίγκα, ήταν, σκουάστο. Απ' την αρχή. Ατακ, τούτακ, τούτακο, τσοντσορίκης μου τακό. Πακό, βίγκα, ήταν, σκουάστο. Ωραία, τώρα να μου πεις που έχεις τσουίρι. Μπράβο, τα μάτια. Ωραία. Τι άλλο. Τι, πώς το λένε. Τβάλι. Τβάλι. Μπράβο. Μπράβο. Τι άλλο ξέρουμε. Έλα, πώς τα λένε. Πώς να είναι, Γεωργιανά. Έλα. Τώρα εγώ. Παρακαλώ. Μόδι τι σημαίνει. Μόντι. Μόντι, ναι. Νίκο. Να παίξουμε. Να παίξουμε πώς είναι. Ναι, να δεις όμως να μου πεις αυτό. Να παίξουμε. Πώς να πεις. Να παίξουμε, Βαγγέλη. Βιτάμασο. Βιτάμασο. Μπράβο.